κάνεις όλα μόνο σου. Και δεν είναι καμία ντροπή να θέλω να δείξω τον κόλο μου. Η φύση μου το ενέδωσε και αν εσύ προσβάλλεσαι με τον κόλο μου, πάνε σε μια χώρα που οι γυναίκες καλύπτουν και τα μούτρα τους και το κεφάλι τους και τα μαλλιά τους μαζί. Άντε μπράβο. Πώς πήγε η κουβέντα από εδώ, πήγε. Δεν ξέρω γιατί μιλάς συνέχεια τον κόλο μου, ρε φίλε. Η φύση μου έδωσε κόλο. Δεν θα τον κρύβω επειδή εσύ δεν θες να τον βλέπεις. Άντε. Άλλος. Ωραία, τότε μη μιλάς. Α. Έλενα, να σου πω κάτι. Ωραίο το στυλ το μακιγιάζ, αλλά να ξέρεις, Η Έλληνα το άσχετα για Αυτή όλα τη τα στιγμή υπόλοιπα του βάφουμε γιατί δεν παρελθόντος. μπορώ να κάνω άικος εδώ μέσα. Άκουσε με λίγο. Αυτό Όλα τα υπόλοιπα, άκουσε Γιατί με με λίγο. ενευρίασε. Άκουσε το λίγο. Θα θυμηθείς ότι όλα αυτά και ό,τι συμβαίνει θα είναι παροδικά και ότι θα σε χρησιμοποιούν γενικότερα. Κράτησε το με Πώς? αγάπη και εκτίμηση. Πώς θα Αυτό με είναι. Να το Δηλαδή, καταλάβεις στο TikTok. να ξέρω, άμα είσαι ανοιχτή πληγή για μένα, πρέπει να σε καυτηριάσω. Εάν Τι θα είσαι. κάνεις? Θα βάλεις το Lisa Agency να με κάνει μπαν.